Παιδιά, σήμερα μια καινούργια μέρα, ένα καινούργιο βίντεο. Κοίτα κάτω! Και πάμε σήμερα μια βόλτα όπως το κλασικό. Ακούσατε τι είπε ο φίλος μου. Άμα όποιοι είστε στο εκεί που πάει ο Δημήτρης, ο Βλάχος. Καταλάβατε, καταλάβατε. Όποιοι με βλέπετε, ο Ηλίας θέλει να γραφτεί στο συνέδριο. Και όταν γραφτεί, να τον κάνετε να κόβει τη φόρα όταν τρέχετε στους αγώνες. Καταλάβετε, καταλάβατε. Βάλε 7η. Και συνεχίζουμε. Ωραία το αστείο σου. Το ξέρω το κόλπο. Έχει μια πολύ ωραία μέρα σήμερα. Ζέστη. Στρίψε! Πρέπει να το πατήσουμε, έλα! Δεν κάνω και χωρίς χέρια. Δεν μπορώ, τρέχασε! Αποφεύγουμε ένα παιδάκι. Είναι αργή της. Τι να κάνουμε. Ό,τι του φέρει η ζωή. Και είναι κακό παιδί. Φεύγουμε. Στρίβω! Πού πάμε? Δημήτρη, κάνε το κόλπο! Δημήτρη! Πίσω! Σταμάτημα! Πλάκα κάνει το παιδί. Εγώ τελικά τι κάνουμε σήμερα? Εγώ δεν έχω καταλάβει. Εγώ απλά ακολουθάω. Ακριβώς τώρα τι κάνουμε? Δεν κατάλαβα. Ένας θεός ξέρει. Τώρα η ακολούθηση. Να σου βγάλω. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.